Έχουμε αγγίξει την κορυφή. Έχουμε αγγίξει την τελειότητα. Βλέπουμε και μια ταμπέλα εκεί στο βάθος. Πρέπει να φτάσουμε στο αποκορύφωμα. Συνάδελφοι, αυτή τη φορά τραβάω και εγώ βίντεο. Ναι. Έχει κρυφτεί ήδη και ο ήλιος από την κορυφή έως τα νύχια. Για να προχωρήσουμε λίγο προς τα πάνω. Όπως θα δούμε και θα διακρίνουμε, φαίνεται και το νερό, η κάθοδος του νερού. Για αξιούμε λίγο να προχωρήσουμε πρώτος. Ναι, ναι. Να δω και το νερό, η κάθοδος. Είμαστε στους πρόποδες. Πλησιάζουμε στο τέρμα. Έχουμε άλλα γύρω στα 100 σκαλοπατάκια. Η φύση της όλο το μεγαλείο. Και Άγιος ο Θεός. Τα χνότα σας τα βλέπετε. Έχουμε πιάσει μια θερμοκρασία γύρω στους 5 με 6 βαθμούς Κελσίου, σύμφωνα με τα μετεωρολογικά εργαλεία που έχουμε μαζί μας. Το νερό μπορεί να είναι και μείον, άσχετα που δεν είναι παγωμένο. Εγώ από την Κρήτη ήρθα να δω ένα φίλο μου. Γιατί είμαι εδώ δεν ξέρω. Και είχαμε ξεκινήσει, όπως θα δείτε, είχαμε ξεκινήσει γύρω στα 7 με 8 άτομα. Φτάσαμε τα 4 όπως βλέπετε. Και το σπήλαιο είναι εδώ. Έλα. Φτάσαμε στο σπήλαιο. Ναι. Από εδώ είναι η πηγή του νερού. Έχουμε φτάσει στα 5.110 πόδια. Φαίνονται τα χνότα μας. Το νερό είναι πεντακάθαρο.